Ευχαριστώ κύριε Πρόεδρε. Χαίρομαι που σε αυτή την αίθουσα υπάρχουν οι προνομιούχοι που μπορεί εξ οφίτσιο ή λόγω συγγενείας να έχουν άλλα δικαιώματα ή επειδή ανήκουν στο κυβερνών κόμμα ή επειδή είναι αδελφοί πρωθυπουργού και μιλάει βουλευτής 2 φορές και υπάρχουν και... Συγγνώμη, το πρωί έμαθα ότι ζητήθηκε ο λόγος προσωπικού. Ακούστε λίγο, είναι υποχρέωση του Προεδρείου. Ναι, όταν λέγεται κάτι αναλυθές είναι υποχρέωση του Προεδρείου να το αποκαθιστά. Γιατί αναφέρεσα στο Προεδρείο, κυρία Κωνσταντοπούλου. Το πρωί ο λόγος ήταν επί προσωπικού. Τώρα είναι η κανονική ομιλία της κυρίας Μπακογιάννη. Παρακαλώ. Μην μιλάτε για προνομιακή μεταχείριση. Ο λόγος το πρωί ήταν επί προσωπικού. Τώρα δόθηκε ο κανονικός χρόνος ομιλίας. Μηδενίζω το χρόνο, παρακαλώ. Αφορά το Προεδρείο, γι' αυτό παίρνω το λόγο και απαντώ. Σε ό,τι άλλο δεν με αφορά. Το Προεδρείο κατά το Σύνταγμα είναι αμερόληπτο και όχι κομματικό. Αυτό το οποίο κάνετε θυμίζει τους χειρότερους στρατοδίκες και κρίνεστε. Όταν λέτε ότι το Προεδρείο έχει προνομιακή μεταχείριση σε βουλευτές, δεν θα απαντήσει το Προεδρείο. Συγγνώμη. Δεν θα απαντήσει το Προεδρείο. Θα σταματήσετε να με δείτε. Όχι, όταν αναφέρεστε στο Προεδρείο θα παίρνετε απαντήσεις. Παρακαλώ. Τότε να σας ρωτήσω κάτι. Θυμήστε μου, δεν ήσασταν ένας από τους 3 βουλευτές που είχατε υπογράψει εκείνη την τροπολογία για την απαλλαγή των τραπεζιτών? Δεν τα θυμάστε καλά, όχι, δεν ήμουνα. Δεν ήμουνα, κυρία Κωνσταντοπούλου. Η μνήμη σας άρχισε και έτσι σας αφήνει. Δεν ήμουνα. Δεν ήμουνα. Κοιτάξτε λίγο, δέστε την. Να σας πω μετά ποιοι ήταν οι 3, άμα θέλετε. Πάντως δεν ήμουνα εγώ. Την ψηφίσατε? Μπορώ να έχω... Λοιπόν, παρακαλώ κυρία Κωνσταντοπούλου, παρακαλώ. Πολύ ωραία. Η κυρία Μπακογιάννη, παρακαλώ το χρόνο γιατί θα αρχίσετε μετά. Εντάξει. Κύριε Γεωργαντά, μπορείτε το χρόνο να τον θέσετε εξ αρχής και να σταματήσετε τα κόλπα από έδρας? Αδελφοί, παρακαλώ. Πολύ ωραία. Ξέρετε για ποια τροπολογία μιλώ? Μιλώ για εκείνη που φέρανε 3 βουλευτές της Νέας Δημοκρατίας το 2013-14, απαλλάξανε τους τραπεζίτες με βουλευτική τροπολογία, το ψήφισε βέβαια όλη η κοινοβουλευτική ομάδα και εσείς κυρία Μπακογιάννη και εσείς κύριε Γεωργαντά. Απαλλάξανε τους τραπεζίτες από τις ποινικές ευθύνες και μετά λέγανε ότι δεν καταλάβανε τι έλεγε η τροπολογία που είχαν φέρει. Κοιτάξτε, κυρία Μπακογιάννη, η υποκρισία έχει τα όρια της. Κοντέψαμε να πιστέψουμε ότι είστε συντετριμμένοι. Αν δεν λέγατε τόσα ψέματα ανερυθρίαστα, αυτό είναι φασισμός που κάνετε. Αυτό που κάνετε λέγεται φασισμός. Παρακαλώ κύριοι συνάδελφοι, παρακαλώ. Αυτό είναι ο φασισμός, κύριοι. Δεν αφήνεται να ακουστεί αντίλογος. Αυτό είναι ο φασισμός, κύριοι. Φασισμός και από τον κύριο Γεωργαντά και από εσάς. Και γελάει η κυρία Μπακογιάννη. Αλλά καταλαβαίνει κιόλας τι σημαίνει αυτό που κάνετε. Προσδίδετε ιδιότητες φασισμού επιλεκτικά, όπου νομίζετε εσείς. Ποια είστε εσείς που μπορείτε να δίδετε ιδιότητες φασιστικής συμπεριφοράς? Δεν το κατάλαβα. Ποιος σας έδωσε αυτό το δικαίωμα? Δεν είναι εκλεγμένοι όλοι αυτοί από το λαό? Και μπορούν να μου στερούν το λόγο και αυτοί? Όχι, αλλά όταν οι υβριστικές συμπεριφορές προκαλούν αντιδράσεις. Οι υβριστικές συμπεριφορές προκαλούν αντιδράσεις. Πείτε μου για ποιο λόγο αποτρέπεται αρχηγό κόμματος από το να μιλήσει από την πρώτη μου παρέμβαση στις 6 το απόγευμα? Μιλήσατε 14 λεπτά σε παρέμβαση των 5 λεπτών και τώρα αναφέρεστε σε πράγματα τα οποία χρήζουν απαντήσεων. Γι' αυτό δεν μπορείτε να ολοκληρώσετε τη δεύτερη παρέμβασή σας. Στην πρώτη αντί για 5 λεπτά μιλήσατε 14. Παρακαλώ. Λοιπόν, πέστε επί της παρεμβάσεώς σας, όταν αναφέρεστε σε άλλους είναι λογικό να απαντήσουν. Αυτό το οποίο αυτή τη στιγμή γίνεται είναι κατάλυση της κοινοβουλευτικής λειτουργίας. Θα περιμένω από τα κόμματα της αντιπολίτευσης να πάρουν θέση, διότι προσπαθείτε να προστατεύσετε την κυρία Μπακογιάννη από την απάντηση την οποία θα της δώσω. Πρώτον, κυρία Μπακογιάννη, προσβάλατε τον κύριο Δουδονίο ως διορισμένο. Έχετε υπάρξει η ίδια ορισμένη και διορισμένη πρώτη στο ψηφοδέλτιο της επικρατείας της Νέας Δημοκρατίας επί κυρίου Σαμαρά, όταν το κόμμα σας, η Δημοκρατική Συμμαχία,
απέτυχε να εκλεγεί στις εκλογές του Μαΐου του 2012 και προσχωρήσατε ξανά στη Νέα Δημοκρατία και άλλαξε τις λίστες ο κύριος Σαμαράς και έβαλε εσάς πρώτοι στο ψηφοδέλτιο επικρατείας και εκλεγήκατε, όπως εξελέγησαν ο κύριος Οικονόμου, ο κύριος Αυγενάκης, ο κύριος Οικονόμου μπορεί και να μην εξελέγει, ο κύριος Αυγενάκης, δικό σας πρωτοβαλίκαρο, ο κύριος Μαρκογιαννάκης, γνωστός και μη εξαιρετικός, παρακαλώ, κύριε συνάδελφε, δικό σας πρωτοβαλίκαρο. Αφήστε λοιπόν τους ονειδισμούς. Και οι βουλευτές επικρατείας εκλεγμένοι είναι. Όλοι όσοι εκλέγονται με ένα εκλογικό σύστημα είναι εκλεγμένοι και καλό είναι να αποφεύγετε αυτού του είδους τις επιθέσεις με ψέματα. Καλό είναι να μην ξαναπείτε αυτή την τρομακτική φράση «έτυχε στη δική μας βάρδια». Τα ίδια είχε πει και η κυρία Δούρου και την επενούσατε όταν ήρθε εδώ μέσα στη Βουλή στις πρώτες συνεδριάσεις τον Ιούλιο του 2023 και διατηνότανε ότι είναι αθώα και ότι είναι πολιτική δίωξη για το μάτι. Και την βρήκατε στην Επιτροπή στην Γερουσία μπροστά στα μάτια μου και στα αυτιά μου και της είπατε ότι ήταν εξαιρετική. Εσείς λοιπόν οι εξαιρετικοί λέτε ότι είναι θέμα βάρδιας και μήπως η απολογία σας ζητάτε συγγνώμη γιατί υπήρξατε βουλευτής. Δεν υπήρξατε απλώς βουλευτής, κυρία Μπακογιάννη. Υπήρξατε επί χρόνια υπουργός. Υπήρξατε υπουργός εξωτερικών στη βάρδια της οποίας έφυγαν Χριστοφοράκος, Καραβέλας και άλλοι διοκόμενοι για τη Siemens. Και σας θυμίζω ότι η βαγόνια της Siemens, κυρία Μπακογιάννη, της δεκαετίας του 90, είναι τα βαγόνια αυτά που συγκρούστηκαν και σκοτώσαν τα παιδιά. Και τον υπεύθυνό σας, τον κύριο Χαλαστάνη, που άφησε δήθεν από αμέλεια να φύγουν οι κατηγορούμενοι για τη Siemens, που δεκαετίες μετά τώρα είναι ελεύθεροι και ωραίοι, τον κύριο Χαλαστάνη λοιπόν τον κάνατε οι κυβερνήσεις σας πρέσβη στο Παρίσι. Γιατί έτσι τιμωρείται κάποιος που αφήνει τους κατηγορουμένους για τη Siemens. Γίνεται πρέσβη στο Παρίσι και εμπλέκεται και στη διακίνηση της λίστας Λαγκάρντ. Επιπλέον θα ήθελα να θυμίσω, κυρία Μπακογιάννη, ότι κυρία Πρόεδρε, τη φράση αυτή. Τα αιτήματα για δικαιοσύνη και αλήθεια και λογοδοσία περιέχουν τη λογοδοσία για την επί δεκαετίες διαφθορά σε αυτή τη χώρα, για την επί δεκαετίες ατιμωρησία και θα ήθελα να σας θυμίσω ότι τα παιδιά που πήρανε το τρένο ήτανε φοιτητές, πήρανε το φθηνότερο μέσο και εσείς είστε η βουλευτής που ξέχασε, υποτίθεται, να δηλώσει 1.000.000 ευρώ για το πόθεν έσχες. Σας ευχαριστώ.